Και αυτό το οποίο έγινε χθες στην Τίνο ήταν ότι είχαμε μία αστυνομία η οποία επιτέθηκε στον κόσμο που είχε συγκεντρωθεί από νωρίς το πρωί στην περιοχή εκεί που πρόκειται να μπουν ανεμογεννήτριες από μία εταιρεία. Και αυτό το οποίο έλεγαν οι κάτοικοι είναι ότι εδώ διαλύεται το σύμπαν, και η αντιμετώπιση που είχαν ήταν, ξαναλέω, η επέμβαση των ΜΑΤ. Η κυβέρνηση δεν έστειλε ιατρικό προσωπικό στην Τίνο, ούτε νοσηλευτές ΜΑΤ, όμως έστειλε εκεί λοιπόν στην κινητοποίηση παρών και μάρτυρας των όσων συνέβησαν. Ήταν και ο Ευρωβουλευτής του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, ο κύριος Αλαβάνος. Κύριε Αλαβάνε, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Τι ζήσατε χτες, τι βιώσατε, τι συνέβη στην Τίνο? Κοιτάξτε, αυτό που συνέβη είναι πραγματικά απαράδεκτο και επικίνδυνο. Έγινε μία... δημιουργήθηκε μια κατάσταση φοβερή, μια πραγματική εισβολή αστυνομικών δυνάμεων στο νησί, η οποία έγινε για ένα και μόνο σκοπό από την κυβέρνηση να προστατευτούν τα συμφέροντα της ιδιωτικής εταιρείας, η οποία θα έχει τον έλεγχο της εγκατάστασης των αναμειογεννητριών σε μια συγκεκριμένη περιοχή του νησιού. Οι οποίοι δεν δίστασαν να εξαπολύσουν ομή επίθεση με μένος απέναντι σε ανθρώπους κατοίκους του νησιού, οι οποίοι βρέθηκαν εκεί στο σημείο όταν που γίνεται η εγκατάσταση, για να εκφράσουν πραγματικά την πάνδημη αντίθεση του λαού της Τίνου με αυτό το σχέδιο. Μιλάμε για μένος, ομοίη βία και καταστολή απρόκλητη ενάντια σε άντρες, γυναίκες, νεότερους και μεγαλύτερους, με μάλιστα τους επικεφαλής της αστυνομίας σε ρόλο, θα λέγαμε, εργοδηγού του ιδιώτη επενδυτή, να καθοδηγούν τις μπετονιέρες. Αυτό φαίνεται και στις φωτογραφίες που έχουμε κοινοποιήσει, έχουν αναρτηθεί, και να τις καθοδηγούν να περάσουν ακόμα και μέσα από το συγκεντρωμένο πλήθος, με μεγάλο κίνδυνο να υπάρχουν σοβαροί τραυματισμοί. Δεκάδες είναι οι άνθρωποι οι οποίοι έπρεπε να πάνε στην Επιτροπή της Υγείας, να πάνε τις πρώτες βοήθειες, άλλοι με ελαφρύτερα, άλλοι με κάποια σοβαρά τραύματα, πρόσεις, πλάσεις κτλ. Και βεβαίως όλο αυτό κατέληξε σε συλλήψεις, προσπάθειες εκφοβισμού από την αστυνομία, οι οποίες όμως στο τέλος ανατράπηκαν από την μαζική επίμονη παρέμβαση των κατοίκων του νησιού έξω και από το αστυνομικό τμήμα, με αποτέλεσμα μετά από μια μαχητική συγκέντρωση να αφαιθούν ελεύθεροι οι συλληφθέντες και βεβαίως να αποχωρήσουν οι αστυνομικές δυνάμεις που είχαν έρθει για να καταστήλουν τη λαϊκή κινητοποίηση σήμερα το πρωί και να έχουν σταματήσει προς το παρόν τα έργα στο σημείο εκείνο. Η αστυνομία έφυγε πια από το νησί, δηλαδή αυτές οι ειδικές μονάδες που είχαν στείλει εκεί αποχώρησαν? Αυτό το προσωπικό το οποίο είχε έρθει για αυτόν ακριβώς τον σκοπό, να προστατεύσει τα συμφέροντα της ιδιωτικής εταιρείας, να εγκαταστήσει τα αναμειογεννήτριες, δεν ξέρω τώρα γιατί εγώ έφυγα λίγο νωρίτερα, αλλά ήταν σε αποχώρηση. Όλες. Πείτε μου κάτι, έχω υπόψη μου ότι δεν υπάρχει άνθρωπος στην Τίνο που να στηρίζει, ούτε ο Δήμος, ούτε κάποιος εκεί στο Δημοτικό Συμβούλιο, από όσο μπορώ να γνωρίζω, που να στηρίζει όλη αυτή την ιστορία η οποία γίνεται και περιγράφεται από αυτούς που αντιδρούν ως μια περιβαλλοντική μπίζνα. Αλλά έχω υπόψη μου και αεροφωτογραφίες που επισυνάπτονται από τους ανθρώπους οι οποίοι κινητοποιούνται, που δείχνει ότι η συγκεκριμένη εταιρεία εγκατάστασης έχει επέμβει και εκτός των ορίων της έκτασης που της έχει παραχωρηθεί. Το γνωρίζετε σε αυτό? Κοιτάξτε, δεν έχω δει τις τελευταίες αεροφωτογραφίες, όμως έχουν κατατεθεί αντίστοιχες, μάλλον να το πω διαφορετικά, τέτοιες αεροφωτογραφίες αποτελούν και βάση για μια σειρά από ασφαλιστικά μέτρα τα οποία κατά καιρούς κατατίθενται. Όμως δυστυχώς υπάρχει μια συγκεκριμένη κατάσταση. Γιατί και ο νόμος, όπως ξέρουμε και από πλήστες άλλες περιπτώσεις και εργασιακών δικαιωμάτων, σωματείων, απεργιών, είναι πολλωμένος ή δεν είναι το νομικό σύστημα ουδέτερο, παίρνει συγκεκριμένη στάση και θέση. Και μάλιστα όταν σε όλη την Ελλάδα αυτή τη στιγμή προχωρούν τα σχέδια εγκατάστασης ανεμογεννητριών από την Κρήτη μέχρι τα Άγραφα, υπάρχει δηλαδή συγκεκριμένη κατεύθυνση σήμερα από την κυβέρνηση για να προχωρήσει αυτό το σχέδιο, το οποίο γίνεται σε συγκεκριμένο έδαφος, έτσι. Είναι τα μέτρα που πήραν οι προηγούμενες κυβερνήσεις, για παράδειγμα, για την αλλαγή της χρήσης γης του ΣΥΡΙΖΑ ή για την ανανέωση των αδειών
των ιδιωτών. Ή τώρα με το περιβαλλοντικό νομοσχέδιο της Νέας Δημοκρατίας, με τις τεράστιες στηρίξεις στα μονοπόλια, με τις υπερεπιδοτήσεις, τις υπεραποσβέσεις, αλλά και συνολικότερα με το σχέδιο αυτό της λεγόμενης πράσινης συμφωνίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης που θα μοιράσει έως και ένα τρισεκατομμύριο στις εταιρείες της ενέργειας, φαίνεται ότι υπάρχει συγκεκριμένη κατεύθυνση και το πού θα πάει αυτό. Χώρια που πρόκειται για ένα σχέδιο, αυτό νομίζω πρέπει να το πούμε, το οι ακροατές στο νου, συνολικά της πράσινης ανάπτυξη που λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση, που το κρατάει και σήμερα, παρά την πανδημία του κορονοϊού και τις τεράστιες ελλείψεις που αντιμετωπίζουν και το τεράστιο φόρο έργατος που έχουν πληρώσει οι ευρωπαϊκές χώρες, είναι στο νούμερο ένα της ατζέντας. Πέρα από τους χιλιάδες απολυμμένους ανέργους που θα δημιουργηθούν από την καπιταλιστική κρίση που έχει ξεκινήσει, αυτό το σχέδιο στη χώρα μας θα πετάξει δεκάδες χιλιάδες εργαζομένους στη ΔΕΗ, για παράδειγμα στη Δυτική Μακεδονία, στη Μεγαλόπολη, εκτός, ενώ θα μετρήσει εκατοντάδες χιλιάδες απολύσεις σε ολόκληρα τα κράτη-μέλη. Κύριε Αβάνε, καταρχάς μου στέλνουν εδώ ακροατές μηνύματα, Τινιακοί, οι οποίοι μας ακούν και τους ευχαριστούμε πολύ, ότι ομόφωνα το Δημοτικό Συμβούλιο της Τίνου και η συντριπτική πλειοψηφία των κατοίκων έχουν ταχθεί κατά της τοποθέτησης των ανεμογεννητριών εκεί. Θεωρείται εξαιρετικά ευαίσθητο το σημείο, όπως μου λένε εδώ οι ακροατές από την Τίνο, και μου λένε επίσης ότι ο κύριος Χρυσοχοΐδης είπε ότι θα εξεταστεί και αυτή η περίπτωση της Τίνου, της αστυνομικής βίας δηλαδή. Δεν ξέρω, το μόνο σχόλιο που έχω να κάνω είναι ότι περιμένουμε ακόμα την εξέταση για τους προπυλακισμούς στην ΑΣΟΕ, στη Μυτιλίνη, στην Κυψέλη. Θα δούμε, θα ενημερωθούμε και για την. Ξέρετε, το ΚΚΕ από την πρώτη στιγμή, χθες που προέκυψαν αυτό το όργιο καταστολής, έκανε παρέμβαση και στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη ενημέρωσε. Και εμείς χθες κάναμε παρέμβαση στις αστυνομικές αρχές για να αφήσει ελεύθερους τους συλληφθέντες. Αλλά ότι το αποτέλεσμα θέλετε και από τη χθεσινή κινητοποίηση είναι ότι μόνο η μαζική επίμονη λαϊκή πάλη μπορεί να έχει αποτελέσματα. Και βεβαίως αποδεικνύει αυτό το είδος η εισβολή αστυνομικών δυνάμεων σε νησιά τα οποία αντιμετωπίζουν δεκάδες άλλες ελλείψεις που δεν υπάρχει εγγυημένη, δεν είναι εγγυημένα βασικά δικαιώματα για τους εργαζόμενους στο λαό τους, όπως η περίθαλψη, η υγεία, οι ελλείψεις στους καθηγητές, η κοροϊδία που γίνεται κάθε τόσο με τους αναπληρωτές κάθε χρόνο. Το να στέλνει η κυβέρνηση δυνάμεις να προστατεύσουν αστυνομικές τα συμφέροντα των ιδιωτών επενδυτών της ενέργειας, αποτελεί, πώς να το πω, και είναι μια ξεκάθαρη κοροϊδία. Αν θέλετε, ξορκίζουν για την τελευταία ψευδέστηση που προσπαθεί να δημιουργήσει η κυβέρνηση και με τη συνδρομή και των άλλων κομμάτων περί εθνικής ενότητας, συνεργασίας για να περάσουμε τα δύσκολα, τα που λέει και ο Πρωθυπουργός από χθες. Γιατί η κυβέρνηση και το κράτος της με κάθε τρόπο και με τα γεγονότα στην Τίνο, με τα γεγονότα στα υπόλοιπα νησιά του Αιγαίου το προηγούμενο διάστημα, με τα γεγονότα στις εργασιακές σχέσεις, τα δικαιώματα, τώρα που μιλάνε για νέες μειώσεις μισθών επί της ουσίας ή επιδότηση επί της ουσίας του μισθού των εργαζομένων από το κράτος, δηλαδή να πληρώνουμε μεταξύ μας και να τη βγάζουν καθαροί οι επιχειρηματίες. Δείχνει ότι κάθε στιγμή παίρνει πλευρά, παίρνει μέρος και παίρνει το μέρος των μεγάλων μονοπωλιακών ομίλων, το μέρος των επιχειρηματιών και τσακίζει τα εργατικά λαϊκά δικαιώματα. Κύριε Αλαμπάνε, και στο περιβάλλον και στην υγεία. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά για τη συμμετοχή σας. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Να πω το εξής, ότι είτε σε αυτό που αποδεικνύεται είναι ότι είτε σε ειδικές συνθήκες είτε όχι, οι εργαζόμενοι και ο λαός δεν πρέπει να κατεβάζουν τη σημαία. Να συνεχίζουν να διεκδικούν τις σύγχρονες ανάγκες τους που δεν μπορούν να συμβιβαστούν ποτέ με το κέρδος των επιχειρηματιών. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ.